Λοιπόν, μου λένε ότι η ΕΡΤ έχει τώρα ανταπόκριση από Βρυξέλλες με την οποία επιβεβαιώνει ότι υπάρχει νέα πρόταση Juncker, η οποία προφανώς δεν έχει φτάσει ακόμη στο μέγαρο Μαξίμου. Καλό είναι αυτό, γιατί σημαίνει ότι είναι ανοιχτή η διαπραγμάτευση. Είναι καλό. Διαψεύδει την κινδυνολογία, δεν υπάρχει καμιά δυνατότητα συνεννόησης. Εντάξει, κύριε φίλοι, θα παρακαλέσω να μην είστε τόσο βιαστικός. Υπάρχει ακόμα η ευκαιρία για τον κύριο Πρωθυπουργό. Συμφωνώ με τον κύριο Σκανδαλίδη και προσυπογράφω το σχόλιο. Ο Πρωθυπουργός είπε το Σάββατο ότι είναι ανοιχτή πάοτε διαπραγμάτευση. Έχω αναγγείλει τον Πρόεδρο των Ανεξαρτήτων Ελλήνων και Υπουργό Εθνικής Άμυνας, τον κύριο Καμένο. Κύριε Πρόεδρε, το ερώτημα είναι απλό. Μήπως η λύση είναι να βρείτε σημείο, κοινό τόπο με τους εταίρους πριν από το δημοψήφισμα και επομένως να ψηφίσουμε την Κυριακή για να εγκρίνουμε ή να απορρίψουμε συμφωνία και όχι σχέδιο συμφωνίας? Κύριε Χατζηνικολάου, μακάρι να υπάρχει σύνεση από τη μεριά της Ευρώπης, να υπάρχει διάθεση για διάλογο. Η κυβέρνηση αυτή απέδειξε ότι επί 5 μήνες προσπάθησε να κάνει μια διαπραγμάτευση σκληρά, ακόμα και υποχωρώντας σε αρκετά θέματα, παρότι δεν είχε τη λαϊκή αυτή εντολή. Το απέδειξε και τις 3 τελευταίες ημέρες που ήμουν μαζί με τον Πρωθυπουργό και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι πράγματι η αντιμετώπιση από την άλλη πλευρά ήταν πρωτοφανής. Στις 2 η ώρα το πρωί φτάναμε σε σημείο να είμαστε κοντά στη συμφωνία. Είναι αλήθεια, είπε ο Τούσκ πράγματι αυτό το «the game is over»? Το είπε? Ναι, το είπε. Το είπε. Το είπε. Το είπε και μάλιστα το «the game is over» ήταν και η αιτία πλέον που θα έπρεπε να σταματήσει κάθε διαπραγμάτευση. Παρ' όλα αυτά ο Πρωθυπουργός, εγώ έφυγα το βράδυ, παρέμεινε και το πρωί. Παρέμεινε και το πρωί για μια τελευταία προσπάθεια. Κύριε Χατζηνικολάου, νομίζω όμως ότι πριν από λίγο στον Ενικό ακούστηκε το πραγματικό νόημα αυτού του δημοψηφίσματος. Απορώ πως πέρασε έτσι στα ψηλά και θέλω να το ξαναβάλετε, να το δουν οι πολίτες. Εν τη ρήμη του λόγου του, ο αρχηγός του ποταμιού είπε «Καλωσορίζω τον κύριο Τσίπρα στο κλαμπ των ανθρώπων που ανήκουν στη Γερμανία». Υπάρχει κλαμπ ανθρώπων πολιτικών που ανήκουν στη Γερμανία? Υπάρχει η πεποίθηση ότι υπάρχει κλαμπ πολιτών ψηφοφόρων την Κυριακή που θα ψηφίσουν σαν κλαμπ των ανθρώπων που ανήκουν στη Γερμανία? Είναι απίστευτο. Εγώ πάντως δηλώνω ότι ανήκω σε ένα μόνο κλαμπ, στο κλαμπ της Ελλάδος. Και πιστεύω ότι και όλοι οι Έλληνες σε αυτό το κλαμπ πρέπει να ανήκουμε. Και αυτό το λέω, κύριε Χατζηνικολάου. Δεν θέλω να πιστεύω ότι το είπε με την έννοια που το λέτε. Θέλω να πιστεύω ότι εννοούσε ότι... Να μην τον διερμηνεύουμε, λέτε, κύριε. Μακάρι. Με ειλικρίνεια μιλάει. Πάντως αυτό που υπόθηκε ήταν απόλυτα σαφές. Θέλω να σας το πω γιατί το λέω, κύριε Χατζηνικολάου. Το λέω διότι πίσω από αυτή τη συμφωνία και είναι αυτό εδώ το η κυρία διάλογο... Λιμπεράκη και θα απαντήσει, φαντάζομαι. Καλά, εντάξει. Εγώ άκουσα αυτό που εννοούσε νομίζω ότι έχετε ένα βίντεο, ο καθένας μπορεί να... Μακάρι να είναι αλλιώς τα πράγματα. Να μην είναι έτσι όπως τα λέω. Γιατί σε αυτή τη συμφωνία, κύριε Χατζηνικολάου, και σε αυτό το διάλογο, επιτρέψτε, θα σας πω αμέσως. Θέλω να σας πω ότι υπάρχουν συμφέροντα. Μιλάμε για τα ΦΠΑ στα νησιά που έχω δώσει προσωπική μάχη και το έθεσα ως βέτο. Πρώτη φορά έθεσα βέτο στην κυβέρνηση αυτή που συμμετέχουμε οι ανεξάρτητοι Έλληνες ως εταίροι. Και το έθεσα αυτό το βέτο, διότι το ΦΠΑ στα νησιά έχει να κάνει με την επιβίωση των ανθρώπων στο Αιγαίο. Ξέρετε τι σημασία έχει για τα γερμανικά συμφέροντα η κατάργηση του μειωμένου ΦΠΑ στο Αιγαίο? Όλα σχεδόν τα συγκροτήματα ξενοδοχειακά στη Μικρά Ασία, στα παράλια της Τουρκίας, ανήκουν σε γερμανικά συμφέροντα. Η κατάργηση του ΦΠΑ, του μειωμένου ΦΠΑ στο Αιγαίο... Ευνοεί, λέτε, τα τουρκικά ξενοδοχεία. Τα γερμανικά. Τα γερμανικά ξενοδοχεία στην Τουρκία. Τα γερμανικά ξενοδοχεία. Μιλάμε απέναντι από την Κο, από τη Σάμο, από τη Χίο, από τη Μυτιλήνη. Από όλα τα νησιά του Αιγαίου έχουν αγοράσει γερμανικά συμφέροντα αλυσίδες ξενοδοχείων όλα τα μεγάλα ξενοδοχεία. Το να πεθάνει ο τουρισμός στα νησιά του Αιγαίου, το να μην κατοικούνται πλέον τα νησιά του Αιγαίου, καταλαβαίνω ότι ευνοεί την άλλη πλευρά. Το να ψωνίζουν οι τουρίστες μας που θα έρθουν στην Κο και θα πάρουν το καραβάκι, να πάνε απέναντι για μια εκδρομή, που αυτό το θέλουμε αν θέλετε, να πηγαίνουν έρχονται, με μια διαφορά ΦΠΑ του 3 με 23% ή να τρώνε απέναντι ή να κοιμούνται απέναντι, έχει πολύ μεγάλη διαφορά.
Και την ίδια στιγμή που στην Ευρώπη, σε όλη την νησιωτική Ευρώπη, υπάρχουν ειδικοί συντελεστές για το ΦΠΑ στα νησιά. Από τον αντίπαλο, το μεγάλο της Μυκόνου, ας πούμε, ή της Σαντορίνης, που είναι η Ήμπιζα και τα νησιά της Ισπανίας, μέχρι την Κορσική. Το δεύτερο, κύριε Χατζηνικολάου, είναι το θέμα της άμυνας. Και αν έρχεται ψαλίδι στις αμυντικές δαπάνες, από ό,τι φαίνεται. Ναι. Μεγάλο ψαλίδι. Δεν είναι απλώς ψαλίδι, και θέλω να σας μιλήσω πολύ υπεύθυνα, και δεν μιλώ σαν αρχηγός των ανεξάρτητων Ελλήνων, σας μιλώ σαν Υπουργός Εθνικής Άμυνας της χώρας. Δύο καθήκοντα έχω. Τη σταθερότητα στη χώρα και τη σταθερότητα στον προσανατολισμό της χώρας. Εάν μειωθούν κατά 400 εκατομμύρια, όπως επιβεβαίωσε ο κύριος Γιούγκερ σήμερα στη συνέντευξή του, ο προϋπολογισμός του 2016 από 550 εκατομμύρια ευρώ να φτάσει στα 150, ενώ ήδη έχει κοπεί κατά 47%, 57%, έτσι. Θα αφοπλιστεί η χώρα, κύριε Χατζηνικολάου. Σήμερα το μεσημέρι, 4 οπλισμένα F-16 της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας παραβίασαν τον ελληνικό εναέριο χώρο και μάλιστα φεύγοντας χρησιμοποίησαν αντίμετρα πυράβλων, που είναι μια ιδιαίτερα προκλητική εχθρική ενέργεια. Έχουμε σχέδιο στα χέρια μας, όπου η γειτονική χώρα σχεδιάζει κατάληψη πυρωτικής και νησιωτικού χώρου της πατρίδας μας, με άσκηση η οποία έγινε πριν 20 μέρες. Η μείωση λοιπόν των αμυντικών δαπανών φτάνει στα όρια της φυσικής προδοσίας. Και θέλω να σας δηλώσω πολύ υπεύθυνα, από εδώ, από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, ότι εάν περάσει η μείωση του προϋπολογισμού της Εθνικής Άμυνας, όπως ζητούν οι εταίροι μας, κανείς δεν μπορεί να αναλάβει την πολιτική ευθύνη του αφοπλισμού και της παράδοσης της εθνικής μας άμυνας. Εκτός Ευρώπης θα είμαστε πιο ασφαλείς, κύριε Υπουργέ? Δεν ξέρω ποιος ρώτησε, αλλά πάντως το να μην σηκώνεται αεροσκάφος και να αναχαιτίζει παραβίαση του εθνικού εναέριου χώρου, το να μην βγαίνει πλοίο από τον ναύσταθμο για να παρακολουθεί το τουρκικό πλοίο, μπορεί εσάς να μην σας ενδιαφέρει. Όχι, με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Απλώς ρωτάω αν εκτός Ευρώπης θα έχουμε καλύτερη άμυνα. Ναι, ναι. Η άμυνα, ξέρετε, είναι στα χέρια των Ελλήνων. Δεν υπάρχει ευρωπαϊκή άμυνα. Όταν περνάει ένα τουρκικό αεροσκάφος και φτάνει μέχρι το Αγαθονήσι και περνάει στα 500 πόδια, δεν σηκώνεται αεροσκάφος της Ιταλικής, της Γαλλικής ή της Γερμανικής πολεμικής αεροπορίας να το αναχαιτήσει. Η ευρωπαϊκή ΑΟΣ υπάρχει μόνο στα λόγια και στους λόγους του κυρίου Σαμαρά. Δυστυχώς δεν εφαρμόζεται. Μακάρι να εφαρμοζόταν. Η εθνική άμυνα λοιπόν θα καταρρεύσει. Μας ζητούν να πωλήσουμε το 20% του προσωπικού. Θα φύγουν όλοι οι ΕΠΟΠ, όλοι οι παξιωματικοί. Δηλαδή θα έχουμε ένα γυρασμένο στρατό. Δεν θα έχουμε καύσιμα καν για να κάνουν ασκήσεις τα θωρακισμένα μας. Μάλιστα. Δεν θα μπορούμε να στείλουμε τους φαντάρους στον Εύρο και στα νησιά. Αυτό λοιπόν αποτελεί, αν θέλετε, και λόγο, που σας το λέω ξεκάθαρα, δεν ξέρω τι λένε οι άλλοι, προσωπικά σαν Υπουργός Εθνικής Άμυνας, αλλά και σαν πολίτης, εάν ο ελληνικός λαός αποδεχτεί τέτοιου είδους πρόταση, γιατί γι' αυτό ερωτάτε την Κυριακή, και απαντήσει ένα ναι στον αφοπλισμό της Ελλάδος, δεν θέλω ούτε αυτή την καρέκλα στην οποία κάθομαι, ούτε θέση στο πολιτικό σύστημα της χώρας. Επομένως λέτε ότι αν επικρατήσει το ναι την Κυριακή θα φύγετε από την πολιτική? Αποτελεί εθνικό έγκλημα. Και σε αυτό το έγκλημα δεν θα συμμετάσχουν με οποιοδήποτε ρόλο. Κύριε Χατζηνικολάου, μπορεί να συζητάμε για οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να συζητάμε για μειώσεις δαπανών, να συζητάμε για μισθούς, για συντάξεις, αλλά προσέξτε, η εθνική άμυνα δεν είναι για παιχνίδια. Και δεν είναι για παιχνίδια και το βάζουν δυστυχώς. Τώρα πείτε μου, μέσα κύριε στο Υπουργέ, παιχνίδι. αν έχετε ένα καλό για σας αποτέλεσμα, δηλαδή αν το όχι συγκεντρώσει υψηλά ποσοστά, τι θα σημαίνει αυτό τη Δευτέρα? Παρακαλώ, κύριε Βορίδη. Ο κύριος Υπουργός επιτρέπει να κάνουμε μια ερώτηση. Οποιοδήποτε αποτέλεσμα, νομίζω ότι ναι δεν ή είναι όχι, σωστό έναν πολιτικό αρχηγό να τον διακόπτετε οι εκπρόσωποι των κομμάτων, και επειδή σεβαστήκαμε και τον κύριο Θεοδωράκη πριν, θα παρακαλέσω, θα προτιμούσα όχι, γιατί αυτή τη συνεννόηση. Συγγνώμη, δεν έχω εικόνα. Θέλει ο κύριος Βορίδης να σας κάνει ένα ερώτημα. Αν το επιτρέπετε. Σαν πρώην πολιτικός αρχηγός να μου κάνει κι αυτός. Ελάτε, κύριε Βορίδη. Λοιπόν, ελάτε, κύριε Βορίδη. Να σας πω όμως, αφήστε με να ολοκληρώσω λίγο δύο θέματα. Ξέρετε, σήμερα είχαμε 1.400 παράνομους μετανάστες και πρόσφυγες μαζί, οι οποίοι περάσαν στα νησιά του Αιγαίου. Έχουμε μια τεράστια πίεση στο Ανατολικό Αιγαίο.
Και αυτά θα πρέπει να συνυπολογιστούν. Όπως και να συνυπολογιστεί, και αυτό το είπα και στη Σύνοδο Υπουργών του ΝΑΤΟ την προηγούμενη εβδομάδα. Την ίδια ώρα που ζητάγαν το 2% του προϋπολογισμού μας να αφορά τις αμυντικές δαπάνες, και η Ελλάδα το έχει αυτό το 2% με άλλες 3 χώρες στο ΝΑΤΟ, την ίδια ώρα οι Υπουργοί Οικονομικών ζητούσαν να μειώσουμε κατά 80% του προϋπολογισμού, που σημαίνει το 2% θα φτάσει στο 0,2%. Η Ελλάδα, κύριε Υπουργέ, ζητώ συγγνώμη, πήρα μόλις ένα μήνυμα από το Μέγαρο Μαξίμου με αφορμή δημοσιεύματα για νέα πρόταση Juncker. Λοιπόν, μου λένε η Ελλάδα πήρε ένα μήνυμα από το Juncker, το οποίο μήνυμα λέει τα εξής. Πρώτον, να γίνει αποδεκτό το κείμενο των θεσμών. Δεύτερον, ο Τσίπρας να ζητήσει από τον κόσμο να ψηφίσει ναι. Τρίτον, οι θεσμοί να αποδεχθούν μια αλλαγή στο κείμενό τους. Να επιλέξει δηλαδή η κυβέρνηση ένα ζήτημα στο οποίο να αλλάξει το κείμενο των θεσμών. Τέταρτο, η κυβέρνηση να ζητήσει τη σύγκληση έκτακτου Eurogroup. Η ελληνική κυβέρνηση βαδίζει προς την κάλπη, είναι η απάντηση του Μεγάρου Μαξίμου, ακούει με ενδιαφέρον ό,τι λέγεται και γράφεται, εργάζεται για τη λύση, αλλά ο Αλέξης Τσίπρας την Κυριακή θα ψηφίσει όχι. Αυτή είναι η απάντηση από το Μέγαρο Μαξίμου. Πάμε πίσω στον κύριο Καμένο τώρα για να ολοκληρώσει την απάντησή του. Ένα σχόλιο θα κάνω μόνο. Τι διάλογο να κάνεις όταν σου ζητάνε εφοπλή στη χώρα σου? Τι διάλογο να κάνεις όταν σου ζητάνε να καταργήσεις τα νησιά σου? Όλα τα άλλα μπορούμε να τα συζητήσουμε και μπορούμε να βρούμε και λύσεις, αν υπάρχει καλή θέληση. Φοβούμαι ότι δεν υπάρχει καλή θέληση. Μάλιστα. Και σας το λέει ένας άνθρωπος που εγώ δεν ανήκω στην αριστερά. Εγώ όταν έκανα μάχη υπέρ της Ευρώπης των εθνών κρατών, όλοι αυτοί ήταν απέναντί μου και το Πασόκ έλεγε εγώ και να το ίδιο συνδικάτο. Σας λέω λοιπόν ότι αυτή η Ευρώπη είναι μια Ευρώπη που προσπαθεί να χτίσει ο κύριος Σόιμπλε. Μια άλλη Ευρώπη από αυτή που μπήκαμε, την Ευρώπη των εθνών κρατών, των νήσων, όπου οι μικροί έχουν τον ίδιο λόγο με τους μεγάλους. Κύριε Πρόεδρε, μια ερώτηση να σας κάνει ο κύριος Βορύδης για να κλείσουμε. Αν έχει ενημερωθεί ο κύριος Καμένος για την πρόταση της κυβέρνησης, η οποία περιέχει μείωση αμυντικών δαπανών κατά 200 εκατομμύρια. Ναι. Κύριε Βορύδη, θα σας απαντήσω. Η πρόταση της κυβέρνησης περιέχει μείωση των αμυντικών δαπανών για κατά 200 εκατομμύρια. Θα σας απαντήσω. Αν έχει ενημερωθεί. Θα σας απαντήσω. Λοιπόν, τα 200 εκατομμύρια ήταν το ποσό το οποίο προσδιορίσε το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας όχι ως μείωση αμυντικών δαπανών, αλλά ως μέρος των αποζημιώσεων που θα λάβουμε από τις εταιρείες, στις οποίες αυτή τη στιγμή διαπραγματευόμαστε, που έχουν αποδεχτεί δωροδοκία στην Ελλάδα. Συγκεκριμένα, η εταιρεία Rheinmetall καταδικάστηκε τελεσίδικα στη Γερμανία για χρηματισμό Ελλήνων πολιτικών και στρατιωτικών για 62 εκατομμύρια ευρώ. Κατέβαλε ως αποζημίωση 67 εκατομμύρια ευρώ στο γερμανικό δημόσιο. Την καλέσαμε εδώ στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και δημιουργήσαμε επιτροπή με εκπρόσωπο της Εισαγγελίας Διαφθοράς, του Υπουργείου Δικαιοσύνης, του Υπουργείου Οικονομικών και του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Και η πρόταση είναι 500 εκατομμύρια ευρώ αποζημίωση στο ελληνικό δημόσιο. Εάν πάρουμε 500 εκατομμύρια ευρώ από τη συγκεκριμένη εταιρεία, τα 100 εκατομμύρια του Υπουργείου Οικονομικών θα μπουν σε αυτά τα 200 εκατομμύρια. Αυτή η πρόταση λοιπόν ισχύει. Αλλά για να γίνει αυτή η πρόταση, θα πρέπει η Γερμανία να πιστεί να μας δώσει καταρχήν όλο το υλικό. Ο κ. Χριστοφοράκος δεν μπορεί να μείνει υπό την προστασία της κυρίας Μέρκελ στο Βερολίνο και εμείς να ψάχνουμε να βρούμε ποιοι ταρπάξαν από τη Siemens. Μακάρι να αποζημιωθεί η χώρα για τα 2 δισεκατομμύρια της Rheinmetall που πλήρωσε ο ελληνικός λαός και να πάρει κάποια χρήματα πίσω, και από αυτά το Υπουργείο Οικονομικών ένα μεγάλο μέρος. Αυτά είναι τα 200 εκατομμύρια τα οποία η ελληνική κυβέρνηση ξεκαθάρισε. Όχι, δεν είναι από τον προπολογισμό. Δεν είναι από τον προπολογισμό. Είναι ξεκάθαρο. Η πρότασή σας γράφει ότι κόβεται 200 εκατομμύρια από τον προπολογισμό. Και τα υπόλοιπα 400 να αποκτήσουμε κοινωνική 200 εκατομμύρια τα οποία έγιναν. Δεν τα βάζατε όλα να γλιτώσετε καλά λεφτά. Τα επεξηγήσαμε ακριβώς το πώς θα είναι από τις αποζημιώσεις, από τις συμβάσεις τις οποίες έχει τελεσιδικήσει η δωροδοκία και ερχόμαστε πλέον από συμβασμό. Μάλιστα. Μία τελευταία φράση θέλω, κύριε Πρόεδρε. Ας υποθέσουμε ότι επιτυγχάνετε ένα καλό αποτέλεσμα την Κυριακή και έχετε μια γερή πλειοψηφία, να το πω έτσι, στο όχι. Τι θα σημάνει αυτό τη Δευτέρα το πρωί? Γιατί θα αλλάξει κάτι? Τι θα είναι αυτό που θα αλλάξει? Θα κάτσουμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων όπως κάτσαν άλλες χώρες
οι οποίες με το δημοψηφίσμα... Δεν είχατε ήδη ισχυρή εντολή από τις τελευταίες εκλογές? Κύριε Χατζηνικολάου, είναι πολύ διαφορετικό το να φτάσεις σε ένα τραπέζι διαπραγματεύσεων και το αδιέξοδο να το έχει ο συνομιλητής σου, να στο φέρνει ο συνομιλητής σου, με τη δύναμη που έχουν οι θεσμοί έναντι ενός κράτους. Καλά, μην τους λέτε θεσμούς τώρα, γιατί έχει αποδειχθεί ότι δυστυχώς δεν είναι θεσμοί, η Τρόικα είναι η ίδια. Απλώς κάνατε κακή βάφτιση. Κακή βάφτιση. Και δεσμοφύλακες να τους πούμε, εγώ το αποδέχομαι. Ναι. Αλλά επειδή λέγονται πολλά... Γιατί μας φάγανε οι δημιουργικές ασάφειες, τα βαφτίσια κλπ. Θα σας πω, κύριε Χατζηνικολάου, το εξής. Ότι εάν φτάσουμε στην απόλυτη ρήξη, δεν έχει να χάσει μόνο η Ελλάδα. Ήδη υπάρχει μία έκθεση της Global Research, η οποία δεν την είδα στα ελληνικά μέσα ενημέρωσης να αναπαράγεται παρά μόνο σε ορισμένα site, που ξεκαθαρίζει ότι είναι ανοιχτή η Γερμανία και ιδιαίτερα η Deutsche Bank σε 54 τρισεκατομμύρια παράγωγα FWMD σε σχέση με την πορεία λοιπόν της ελληνικής υποθέσεως. Μπορούμε να δούμε ότι μπορεί να σκάσει όλη αυτή η φούσκα της παγκόσμιας οικονομίας. Εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε καταστροφή στον κόσμο, αλλά δεν θέλουμε με κανέναν τρόπο να απειλείται η πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καλό βράδυ. Καλό σας βράδυ. Πάμε...